Je dois d'abord vous dire notre joie de nous trouver parmi vous. Πρέπει αρχικά να εκφράσω την αγάπη που έχουμε, που βρισκόμαστε μεταξύ σας απόψε. Déjà, Πρέπει αρχικά πρέπει να σας εκφράσω την αγάπη που έχουμε, που βρισκόμαστε μεταξύ σας απόψε. vous n'êtes pas inconnus parce que, par on dit ça, j'ai entendu parler de vous. Δεν είστε άγνωστοι σε εμάς, διότι χάρη στη γερόντισσα Ιππαντία έχω ακούσει πάρα πολλά για σας. Et maintenant, je vous vois et nous sommes ensemble pour un petit moment. Και τώρα σας βλέπω και μας δίνετε έτσι λίγος χρόνος που θα περάσουμε μαζί. Nous devrons malheureusement quitter Chypre cette nuit. Nous reprenons l'avion très très tôt demain matin. Δυστυχώς θα πρέπει να φύγουμε από την Κύπρο απόψε, ταξιδεύουμε αργά το βράδυ. Mais il reste un lien profond entre nos monastères et vous. Αλλά παραμένει ένας πολύ βαθύς σύνδεσμος μεταξύ των μονών μας και εσάς. Et soyez sûrs que vous êtes très présents dans la prière de nos monastères. Και να είστε βέβαιοι ότι παραμένετε πάρα πολύ παρόντες, πολύ στενά παρόντες στις προσευχές των μονών μας. Comme la Girondissa de nos sœurs et de Chypre et d'ici, Και αφού η γεράντισσα των αδελφών μας είναι από την Κύπρο και μάλιστα από το χωριό εδώ, c'est vous dire que vous ne serez jamais loin de notre pensée. με αυτόν τον τρόπο σας διαβεβαιώ ότι δεν θα είστε ποτέ μακριά από τις σκέψεις μας. Ce soir, on m'a demandé de vous parler un peu des grands Girondas de la Sainte Montagne de la Tos que j'ai pu connaître. Απόψε μου ζητήθηκε να σας μιλήσω για τους μεγάλους σύγχρονους Αγίους του Αγίου Όρους, τους οποίους γνώρισα και εγώ προσωπικά. Je suis allé pour la première fois à la Sainte Montagne en 1971. Πήγα για πρώτη φορά στο Άγιον Όρος το 1971. J'étais déjà venu une fois en Grèce en 1960. Ήδη από το 1960 είχα επισκεφτεί για πρώτη φορά την Ελλάδα. Mais à l'époque, il n'y avait plus guère au Mont Athos, au moins, croyait-on, que quelques vieillards, des monastères très peu vivants. Όμως εκείνη την εποχή, από ό,τι λέγανε βέβαια, δεν υπήρχαν παρά μόνο πολύ ηλικιωμένοι μοναχοί σε μερικά μοναστήρια, διασκορπισμένοι. Et on m'avait dit, on n'allait pas à la Sainte Montagne, ce n'est pas la peine d'y aller maintenant. Και τότε το 1960 μου είχαν πει, ξέρετε, δεν υπάρχει κανένα ενδιαφέρον να πάτε τώρα στο Άγιον Όρος, πραγματικά δεν αξίζει. En réalité, ce que les gens qui me renseignaient ne savaient pas, c'est que à cette époque-là, déjà, si dans les grands monastères, effectivement, il n'y avait plus que quelques vieillards et une vie au ralenti, le feu couvait sous la cendre. Αυτό που δεν γνώριζαν αυτοί που με είχαν ενημερώσει τότε και μου είχαν συμβουλεύσει να μην πάω στο Άγιον Όρος, είναι ότι ναι μεν στα μεγάλα τα μοναστήρια πλέον δεν υπήρχαν πολλοί μοναχοί, όμως στις μικρές τις σκήτες και στις καλύβες υπήρχαν άνθρωποι μεγάλης πνευματικότητος που προετοίμαζαν, ήταν σαν τα κάρβουνα που ήταν ζεστά και είχαν ακόμη τη φλόγα μέσα τους και προετοίμαζαν τη μεγάλη πυρκαγιά που θα ξεσπούσε αργότερα. C'est surtout dans le sud de la Tos, là où il n'y a pas de grands monastères, mais des calives, où vivent en général un ancien et quelques disciples, qu'il y avait quelques moines déjà d'un grand rayonnement spirituel, d'une grande valeur spirituelle, entourés de disciples eux-mêmes, qui eux-mêmes seraient ensuite des pères spirituels remarquables. Είναι κυρίως στο νότιο μέρος του Άθωνος, του Αγίου Όρους, εκεί που δεν υπάρχουν μεγάλα μοναστήρια, όπου υπήρχαν μεγάλοι γεροντάδες και γύρω τους μαζεμένοι μαθητές, οι οποίοι μετέπειτα θα γίνονταν και αυτοί μεγάλοι πνευματικοί γεροντάδες, και εκεί λοιπόν
Από εκεί πηγάζει λοιπόν αυτή η μεγάλη πνευματική ακτινοβολία που θα ξεσπούθησε και θα εξελισσόταν, θα ανυψισόταν αργότερα στο Άγιον Όρος. S'il n'y avait plus un grand nombre de moines au Moatos, c'est évidemment une conséquence des événements politiques. Αν δεν υπήρχαν πλέον πολλοί μοναχοί στο Άγιον Όρος, αυτό ήταν συνέπεια πολιτικών λόγων. Il y avait eu pour les Russes la révolution soviétique qui avait tari le recrutement des moines russes qui étaient auparavant très nombreux sur la Sainte Montagne. Η Ρωσική Επανάσταση, λόγω του ότι είχε κόψει την Ευρώπη από τη Ρωσία, πλέον είχε εμποδίσει τους Ρώσους μοναχούς που παλιά πήγαιναν πολύ εύκολα και μόναζαν στο Άγιον Όρος και δεν μπορούσαν πλέον να πηγαίνουν. Et pour les Grecs, évidemment, la catastrophe de 1922. Και για ό,τι έχει να κάνει με τους Έλληνες μοναχούς, η καταστροφή της Μικράς Ασίας του 1922, και αυτό έκοψε και πάλι τον ερχομό καινούριων μοναχών στο Άγιον Όρος. Car la plupart des moines du Moatos, jadis, venaient d'Asie mineure. Διότι εκείνη την εποχή οι πλήστοι μοναχοί στο Άγιον Όρος προέρχονταν από τη Μικρά Ασία. Les quelques anciens qui se trouvaient par exemple à Simonos Petra, Για παράδειγμα, οι λίγοι γεροντάδες που είχαν παραμείνει τότε στη Σιμονόπετρα venaient d'Asie mineure, du Pont, de Cappadoce. ήταν από τη Μικρά Ασία, από τον Πόντο, από την Καπαδοκία. Certains même ne savaient presque pas le grec. Μάλιστα μερικοί σχεδόν δεν γνωρίζανε ούτε καν και την ελληνική γλώσσα. Leur langue maternelle était le turc. Η μητρική της γλώσσα ήταν τα τουρκικά. Mais ça n'empêche pas que c'était des orthodoxes, bien sûr, d'un milieu très, très populaire, très simple. Και αυτό βέβαια αυτό δεν τους εμπόδιζε από το να είναι καλοί Ορθόδοξοι με βαθιά πίστη, απλοϊκότητα, αλλά με πραγματική αληθινή πίστη. Mais en même temps, c'était des hommes de grande foi. Και όμως ταυτόχρονα είχαν μεγάλη πίστη στο Θεό. Je suis allé sur la Sainte Montagne pour la première fois en 1971. Πήγα λοιπόν στο Άγιον Όρος για πρώτη φορά το 1971. Et à l'époque, il y avait l'un des 20 grands monastères de l'Athos qui déjà reprenait vie. Και ήδη τότε ένα από τα 20 μεγάλα μοναστήρια είχε αρχίσει να ξαναανεκαινίζεται. En effet, parmi ces anciens peu connus, auxquels je faisais allusion tout à l'heure, peu connus à l'époque, il y avait Père Paisios, Γέροντα Paisios. Μεταξύ των γεροντάδων, οι οποίοι εκείνη την εποχή δεν ήταν και πολύ γνωστοί, υπήρχε και ο γέροντας Παΐσιος. Et un certain nombre de jeunes gens étaient allés à l'Athos élever sa connaissance. Και αρκετοί νέοι είχαν πάει στον Άθωνα, στο Άγιον Όρος, και τον είχαν γνωρίσει. Et il s'était ouvert auprès de lui de leur désir de mener la vie monastique sur la Sainte Montagne. Και αυτοί οι νέοι του είχαν εκφράσει τη μεγάλη τους επιθυμία να μονάσουν εκεί στο Άγιον Όρος. L'un de ces jeunes gens était celui qui est devenu ensuite le Père Basile Gondikakis, qui dans la suite est devenu higoumène de Slavounikita, puis d'Iviron. Ένα από αυτά τα νέα παιδιά λοιπόν είναι ο πατήρ Βασίλειος Ποντικάκης, ο οποίος μετέπειτα έγινε καθηγούμενος της Μονής Σταυρονικήτα και μετά της Ιβύρων. Ces jeunes ont pris Père Paisios comme père spirituel. Αυτά τα νέα παιδιά λοιπόν ζητήσανε του γέροντος Παϊσίου να γίνει ο πνευματικός τους. Mais Père Paisios ne voulait pas qu'ils vivent auprès de lui dans son calion. Père Paisios tenait beaucoup à rester dans la solitude. Ο γέροντας Παΐσιος όμως δεν ήθελε αυτά τα παιδιά να έρθουν και να μονάσουν μαζί του εκεί στο καλυβάκι του. Αυτός προτιμούσε να κρατήσει το πρόγραμμά του της απόλυτης μονώσεως. Et à ce moment-là, ceci était donc dans la fin des années 60, n'est-ce pas? À ce moment-là, il s'est trouvé que le monastère de Savronikita pratiquement n'avait plus de moines. Αυτό λοιπόν συνέβη και γύρω στα τέλη του 1960,
Και τότε εμφανίστηκε η Σταυρονικήτα, η μονή της Σταυρονικήτα, που πλέον δεν είχε μοναχούς. La communauté des anciens était presque éteinte. Είχε σβήσει σχεδόν ολόκληρη η αδελφότητα των πατέρων εκεί πέρα. Et alors la sainte communauté du Mont Athos a accepté que ces jeunes disciples de Père Païsios s'installent dans le monastère de Stavronikita et rétablissent la vie monastique, la vie cénobitique. Και τότε λοιπόν η Αγία Επίσταση του Αγίου Όρους δέχτηκε να εγκατασταθούν στη Σταυρονικήτα ο πατήρ Βασίλειος μαζί με όλα τους μαθητές, τα πνευματικά παιδιά του γέροντος Παϊσίου, να αναζωογονήσουν το μοναστήρι και να επιφέρουν και πάλι στο Άγιον Όρο στην κοινοβιακή ζωή. Père Païsios continuait à vivre dans son Kélion qui se trouvait à peu de distance de là. Ο πατήρ Παΐσιος συνέχιζε να ζει στο καλύβι του που ήταν εκεί κοντά στην περιοχή. Mais il venait fréquemment au monastère de Stavronikita Ερχόταν όμως συχνά εκεί στο μοναστήρι της Σταυρονικήτα pour former ces jeunes moines à la vie monastique. για να δώσει μια καλή αγωγή σε αυτούς τους νέους τους μοναχούς στη μοναχική ζωή. Et c'est là que je l'ai vu pour la première fois en 1971. Και εκεί λοιπόν είδα για πρώτη φορά τον γέροντα Παΐσιο το 1971. Je vous disais que Père Païsios n'a jamais voulu avoir de disciples qui vivent avec lui. Σας έλεγα λοιπόν πριν από λίγο ότι ο γέροντας Παΐσιος ποτέ δεν ήθελε να ζήσει μαζί του κάποιος μαθητής του. Et j'ai connu un jeune Français qui était devenu orthodoxe et qui voulait venir vivre comme moi au Mont Athos et qui désirait être disciple de Père Païsios. Εγώ λοιπόν τότε γνώριζα ένα νέο Γάλλο, ο οποίος μόλις είχε ασπαστεί την Ορθοδοξία και είχε τη μεγάλη επιθυμία να πάει να μονάσει στο Άγιον Όρος, αλλά ως μαθητής του γέροντας Παϊσίου. Alors il est allé trouver Père Païsios dans sa cellule, son Kélion. Πήγε λοιπόν εκεί, στο καλυβάκι, στο κελί του γέροντος Παϊσίου και τον βρήκε. Et il lui a dit, voilà Père, je veux être ton disciple, je veux vivre avec toi. Και του λέει, να γέροντα, εγώ θέλω να είμαι μαθητής σου και θέλω να ζήσω εδώ μαζί σου. Père Païsios l'a simplement accueilli de quelques mots en lui disant, non, je ne veux pas prendre de disciples. Ο γέροντας Παΐσιος του έδειξε έτσι μια πατρικότητα, αλλά του λέει, ξέρεις, εγώ δεν δέχομαι μαθητές. Alors ce jeune homme s'est lui dit, a insisté, à lui dire qu'il voulait vraiment se mettre à son école, être son disciple. Αυτό το νέο το παιδί όμως συνέχισε να επιμένει, μα όχι γέροντα, εγώ εδώ θέλω να μονάσω, δεν θέλω να πάω πουθενά αλλού. Et Père Païsios, qui était assis en face de lui, s'est endormi tout simplement en le laissant parler. Και ο γέροντας Παΐσιος που καθόταν απέναντι από αυτό το νέο το παιδί, εκεί που μιλούσε και επέμενε και προσπαθούσε να πείσει το γέροντα, ο γέροντας αποκοιμήθηκε μπροστά του. Le Père Païsios donc a dormi environ 20 minutes, laissant son futur novice très déconcerté. Αποκοιμήθηκε λοιπόν για καμιά 20 λεπτά ο γέροντας Παΐσιος, αφήνοντας το μελλοντικό δόκιμό του πολύ έκπληκτο, δεν ήξερε τι να κάνει. Et alors, au bout de 20 minutes, Père Païsios s'est réveillé. Αφού πέρασε το 20 λεπτό, ξυπνάει ο γέροντας Παΐσιος. Et puis voyant devant lui ce jeune homme qui reprenait la conversation, il voulait encore insister. Και βλέποντας ότι ο νέος ξανάρχισε τη συζήτηση και επέμενε το δικό του, Père Païsios lui a dit, mais non, mais je ne peux pas prendre de disciples, ce n'est pas possible, je suis fou. Του λέει λοιπόν ο γέροντας Παΐσιος, αφού σου είπα παιδάκι μου, εγώ δεν παίρνω μαθητές, δεν μπορώ να έχω μαθητές μαζί μου, αφού είμαι τρελός. Personne ne peut vivre avec moi, je suis complètement fou, mais réellement, tu sais. Ξέρεις, αφού σου το λέω παιδάκι μου, κανείς δεν μπορεί να ζήσει μαζί μου, αφού είμαι τρελός. Ça ne fait rien, je veux vivre avec toi. Μα δεν πειράζει γέροντα, να του λέει το νέο παιδί αυτό, εγώ μαζί σου θέλω να μείνω. Bon, lui dit Père Païsios, bien, ben écoute, viens voir mon jardin. Καλά, του λέει ο γέροντας, καλά. Λοιπόν, ας πάμε να κάνουμε ξενάγηση εδώ, έλα να δεις τον κήπο μου. Il y avait autour de la cellule de Père Païsios un peu de terrain qui était complètement en friche. Και γύρω-γύρω από το καλυβάκι εκεί του γέροντος Παϊσίου
είχε έτσι σαν ένα κομματάκι γη που εκείνη την εποχή ήταν γεμάτο χόρτα. Et Père Paisios lui montre un endroit où il n'y avait que des ronces. Και του δείχνει ένα σημείο ο γέροντας Παΐσιος όπου δεν ήταν παρά μόνο βάτι. Et lui dit, tu vois là, c'est mon carré de choux. Tu vois les beaux choux que j'ai, ils sont magnifiques. Και του λέει, κοίταξε να δεις τι όμορφα λάχανα που έχω εδώ. Πώς τα φρόντισα, τι όμορφα λάχανα που έχω εδώ, ενώ ήταν βάτι. Le jeune homme était encore un peu plus déconcerté. Ήταν ακόμη πιο έκπληκτος αυτός ο νέος. Et Père Paisios le conduit un peu plus loin, à un endroit où il n'y avait que des orties. Και τον παίρνει λίγο πιο πέρα ο γέροντας Παΐσιος σε ένα σημείο που δεν υπήρχαν παρά τσουκνίδες. Et tu vois, là j'ai les haricots verts, regarde comme les haricots verts sont beaux. Και του λέει, κοίταξε τι όμορφα τα φασολάκια μου, κοίταξε τι ωραία τα φασολάκια μου. Bon, et puis il a continué la visite comme ça, d'un jardin imaginaire, parce qu'il n'y avait que des mauvaises herbes et des ronces. Και συνέχισε λοιπόν η φανταστική αυτή ξενάγηση εκεί στον κήπο, φανταστική αφού δεν υπήρχε τίποτα άλλο παρά μόνο τσουκνίδες, αγριόχορτα και βάτους σε αυτόν τον κήπο. Et évidemment, Père Paisios contrefaisait la folie, comme certains saints le faisaient, n'est-ce pas, par humilité. Et puis, oui. Βέβαια ο γέροντας εκείνη τη στιγμή, όπως θα το φαντάζεστε τώρα, προσποιόταν τη σαλότητα, όπως και πολλοί Άγιοι. Et aussi pour faire comprendre à ce jeune que vraiment il voulait vivre seul et ne voulait pas de disciples. Και επίσης για να δώσει να καταλάβει σε αυτό το νέο το παιδί ότι πραγματικά ήθελε να συνεχίσει την μονήρη ζωή του και να μην πάρει μαθητές. Et l'une des raisons, c'est que Père Paisios avait une conscience très profonde de l'importance de la prière. Και ένας από τους λόγους του γέροντος Παϊσίου ήταν η βαθιά συνείδηση που είχε ο γέροντας της προσευχής. De la prière neptique, de la prière hésychaste. Της νηπτικής, της ησυχαστικής προσευχής. Il savait que cette prière avait une importance fondamentale pour lui, mais aussi pour l'Église. Γνώριζε ότι αυτή η προσευχή ήταν ουσιαστική, είχε ουσιαστική σημασία όχι μόνο για τον εαυτό του, αλλά και για ολόκληρη την Εκκλησία. Et il savait que s'il y avait un disciple auprès de lui, il ne jouerait plus de la même liberté de consacrer son temps à la prière. Και γνώριζε ότι αν έπαιρνε κάποιο μαθητή κοντά του, πλέον δεν θα είχε στη διάθεσή του όλη την ελευθερία που είχε για να αφοσιώνεται στην προσευχή.